Θα σας διηγηθώ μια ιστορία εν περιλήψη που είναι πέρα ως πέρα αληθινή και τα συμπεράσματα θα είναι δικά σας. Ήταν ένας πολύ βαριά άρρωστος, πονούσε πολύ, πάρα πολύ, αφόρητος ο πόνος και για χρόνια πολλά, και παρακαλούσε το Θεό να τον πάρει και ένα παράξενο πράγμα και να τον βάλει και στην κόλαση ακόμα. Θεέ μου, λέει, πάρε με και βάλε με στην κόλαση. Φαίνεται δεν ήξερε τι είναι η κόλαση, γι' αυτό τη ζητούσε. Μια, δυο, τρεις φορές παρουσιάζεται ένας μπροστά του, στα πολλές επικλήσεις και προσευχές που είχε κάνει. Άκουσε ο Θεός την προσευχή, όλα τα ακούει ο Θεός και πολλές φορές απαντάει αμέσως, ή μας λέει περίμενε, ή και μας λέει όχι, ή και μας λέει και ναι. Τέλος πάντων, πάντοτε καμιά προσευχή δεν πάει χαμένη. Παρουσιάστηκε λοιπόν ένας άγγελος μπροστά του και του λέει, τι είσαι εσύ? Λέει, άγγελος. Και τι ζητάς σε μένα? Λέει, εσύ δεν είσαι που προσεύχεσαι για να πας στην κόλαση? Πολύ μ' άκουσε ο Θεός να με λυτρώσει από τούτη τη ζωή και να με βάλει έστω και στην κόλαση. Καημένα μου, θα το ρωτήσω το Θεό και θα δω, θα σου πω. Το ρώτησε το Θεό ο άγγελος και του λέει να τον αφήσει για 3 ώρες στην κόλαση να δοκιμάσει και τότε θα αποφασίσει. Και γυρίζει και του λέει, 3 ώρες είπε ο Θεός να καθίσει στην κόλαση. Λέει, τόσο λίγο, λέει, τι να το κάνω? Θέλει να κάτσει πολύ. Τέλος πάντων, γιατί δεν ήξερε τι έλεγε. Πράγματι, οι άνθρωποι δεν ξέρουμε ποιο είναι το αληθινό μας συμφέρον. Για να μην τα πολυλογούμε, τον πήρε ο άγγελος και τον έβαλε στα κατάποδα της κολάσεως και χωρίς να τιμωρείται, γιατί δεν είχε κάνει τίποτα, απλώς το ζήτησε μόνο να πάει. Και έτσι άκουγε μόνο τους άλλους, έβλεπε το σκότος, μόλις τον άφησε ο άγγελος. Λέει, με ξέχασε ο άγγελος. Τι έπαθα εδώ? Είχε την παρηγοριά ότι σε 3 ώρες θα έβγαινε από την κόλαση. Αγωνιούσε. Ενώ δεν πονούσε, η αγωνία του ήταν γιατί να τον ξεχάσει ο άγγελος. Του καλεί ο Θεός τον άγγελο και του λέει, βλέπω ότι αυτός εκεί κάτω είναι σε αγωνία. Να πάει να του πεις ότι μπορεί να βγει από εκεί, να αλλάξει το αίτημά του και να κάτσει ή στη γη ή στην κόλαση. Μπορεί πάλι να διαλέξει, αφού τη δοκίμασε. Μόλις είδε το φως, και ήρθε ο άγγελος, του λέει, πρώτη φορά βλέπω ψεύτη άγγελο. Είπες ότι θα έρθει σε 3 ώρες. 3 δισεκατομμύρια χρόνια έχω εδώ και περιμένω. Όχι ρε, του λέει, καημένε, δεν είσαι ρολόι να κοιτάξεις, δεν στην κόλαση δεν υπάρχει ρολόι. Είναι ατελεύτητη. Λοιπόν, εγώ νομίζω πως έχουν περάσει 3 εκατομμύρια χρόνια. Ο άγγελος λέει την αλήθεια. 1,5 ώρα είσαι. Πρέπει να κάτσεις άλλη 1,5 ώρα. Και τότε έκανε το μεγάλο άλμα και λέει, όχι, πάρε με στη γη να σε έχω όλου του κόσμου τους πόνους να αποφύγω την κόλαση.